ο γενικός ελεκτής λειτουργεί με έναν τρόπο έτσι παράξενο. Νέα ήθη. Για παράδειγμα, υπάρχει ομάδα στήριξης γενικού ελεκτού. Εξεγίνησαν ένα ράλι από 5.000 να σκόμουν 50.000. Έκαναν τους 50.000 τους υποστηρικτές του γενικού ελεκτού στο Facebook. Διαχειριστής αυτής της σελίδας είναι ο κύριος Χασαπόπουλος. Μέχρι πρότινος πρωτοπαλίκαρον του γενικού ελεκτού στην ελεκτική υπηρεσία. Μπορεί να σου γράφουν τα εξαμάξεις από αυτήν τη σελίδα. Άμα μπεις εσύ να γράψεις απάντηση, γίνεσαι μπλοκ. Όταν εσύ, αυτή είναι η δημοκρατία. Αυτή είναι η δημοκρατία. Όταν προσπαθήσεις να απαντήσεις σε αυτά που σου γράφουν, μπλοκ. Δεν μπορούν δηλαδή αυτές οι 50.000 ακόλουθοι να δουν την άποψη τη δική σου. Την άποψη του αυτού που κατηγορείται. Έλεος. Τι ελεκτική υπηρεσία τούτη. Γενικός ελεκτής τούτος. Δεν έχει λόγο ο γενικός ελεκτής να τους πει κάτσατε μάπα καμέ. Κλείστε η σελίδα τούτη. Δεν έχω ανάγκη εγώ από τέτοια πράγματα. Να το πολιτικοποιήσουμε δηλαδή. Τι, κόμμα. Αυτό ξέρετε τι μου μυρίζει. Εκλογές. Περίπου μπαίνω στην κούρσα των εκλογών. Και αναφέρεστε στις προεδρικές, αντιλαμβάνομαι. Ναι, στην ομάδα στήριξης, έτσι, αλλιώς κλπ. Είσαι γενικός ελεκτής. Είσαι ανεξάρτητος θεσμός της Κυπριακής Δημοκρατίας. Πλήρως κατοχυρωμένος. Επέλεξε. Θέλει να κάνεις των πολιτικών. Θέλει να είσαι εργαλείο κομμάτων. Ή ανεξάρτητος αξιωματούχος του κράτους γενικός ελεκτής, σεβόμενος και τον εαυτό σου αλλά και τον θεσμό τον οποίο υπηρετείς. Επέλεξε.